Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Παρασκευή 10 Ιανουαρίου του 2025. Θα ήθελα να υπενθυμίσω την εκστρατεία που είναι σε εξέλιξη, μια εκστρατεία στην οποία συμμετέχουμε και εμείς, οι φίλοι του καναλιού, για την υποστήριξη της παραγωγής της ταινίας για τον Ιωάννη Καποδίστρια. Εδώ θα βάλω πάλι τον αριθμό λογαριασμού που μας έδωσε ο κύριος Σμαραγδής, Εθνική Τράπεζα της Ελλάδος. Υπάρχουν, όπως βλέπετε, ο αριθμός, το IBAN όπως λέγεται, δικαιούχος Αλέξανδρος Φιλμ, παρένθεση για την ταινία Καποδίστριας, και για κατόχους εξωτερικού υπάρχει το SWIFT όπως γράφεται. Θα το αφήσω 1-2 λεπτά στην οθόνη, μπορείτε να το κόψετε αυτό από την οθόνη, να το έχετε μπροστά σας και να το χρησιμοποιήσετε όσοι θέλετε να βοηθήσετε την παραγωγή αυτής της ταινίας. Πιστεύω ότι αξίζει τον κόπο. Πρέπει, αν υπάρχουν κύκλοι που δεν θέλουν να γυριστεί αυτή η ταινία, πρέπει οι πολίτες, εφόσον το θέλουν, να δώσουν μια απάντηση και να δούμε στους κινηματογράφους την ταινία για τον Καποδίστρια. Ελπίζουμε ο κύριος Μαραγδής να κάνει μια παραγωγή, διεθνή παραγωγή από ό,τι ακούω κάνει. Έχει γυριστεί η μισή ταινία, απλά περίμενε κάπου λεφτά από κάποιο πρόγραμμα εδώ του κράτους και δεν προχώρησε και διακόπηκε η παραγωγή. Φαίνεται ότι θα γίνει μια διεθνής παραγωγή. Θα παρουσιαστεί λοιπόν η προσωπικότητα αυτή, η τεράστια προσωπικότητα του Ιωάννη Καποδίστρια, που για λόγους που δεν θέλω τώρα να συζητήσω, δεν τους ξέρω κιόλας, αυτό το κράτος εδώ τον τιμωρεί. Τιμωρεί τον άνθρωπο που έδωσε τα πάντα στη ζωή και στο τέλος και τη ζωή του για να έχουμε ένα ανεξάρτητο κράτος. Αυτό πλήρωσε άλλωστε. Αν επαναλαμβάνω, θεωρούμε ότι οι Έλληνες πολίτες, ιδίως του εξωτερικού, και το λέω ιδίως γιατί αυτοί κατά τεκμήριον έχουν και μεγαλύτερη οικονομική ευχέρεια, με 50, 100, 200, κάποιοι μου είπε ο κύριος Μαραγδής χθες ότι μπαίνουν και 500 και 1000. Αν μπορέσουμε λοιπόν να βοηθήσουμε την ταινία αυτή, πιστεύω ότι θα είναι προς το συμφέρον μας. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται. Ακούστε. Επειδή μπορεί να βάζει και ο καθένας στο κεφάλι του πράγματα, καμία διάθεση, τουλάχιστον ομιλών, δεν έχει να ασκεί κριτική στον οποιονδήποτε, είτε στην κυβέρνηση είτε στην αντιπολίτευση. Μακάρι να ήταν όλα καλά και να σας έλεγα για τις ιστορίες από το χωριό, τα λαογραφικά που τρελαίνομαι και μ' αρέσουν, τα ιστορικά ζητήματα, τα διεθνή μόνον. Δεν γίνεται όμως. Εδώ υπάρχει ένα ζήτημα. Το ξαναείδα το θέμα και το έψαξα. Ναι, έχουν εντάξει την άσκηση της γαλάζιας πατρίδας στα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης. Σας είπα χθες ότι, ακούστε, όταν παρακολουθείς την πολιτική, όταν προσπαθείς να βρεις τον ηρμό και τη λογική επαγωγή πολιτικών κινήσεων, πάντα με κριτήριο το εθνικό συμφέρον, δεν υπάρχει τίποτα άλλο, και διαπιστώνεις αυτό, ότι βάζουν, δηλαδή έχουν αλλάξει και το νόημα των λέξεων. Εμπιστοσύνη τι λέει? Οικοδομώ εμπιστοσύνη. Δηλαδή κάνουν και οι δύο πλευρές, βρίσκουν ενέργειες οι οποίες θα βγάλουν την καχυποψία από μέσα, ανάμεσά τους, και έτσι με αυτά τα μέτρα θα οικοδομήσουν την εμπιστοσύνη. Ακούστε εδώ τρέλα τώρα. Δέχθηκε η Ελλάδα να γίνει η άσκηση γαλάζια πατρίδα και φαίνεται ότι ικανοποιηθήκαμε ή το συμφωνήσαμε να γίνει ανατολικά της Ρόδου το κύριο μέρος της άσκησης. Δηλαδή πάει το Καστελόριζο, πάει η Κύπρος. Τι θα πει? Είναι γαλάζια πατρίδα? Το δόγμα της γαλάζιας πατρίδας είναι επιθετικό? Το έχουν χαρακτηρίσει, τουλάχιστον ένας θαραλέος πρέσβης Τούρκος το χαρακτήρισε μια φούσκα και μια ανοησία. Τι θα πει πατρίδα? Πατρίδα σημαίνει κυριαρχία. Πώς μπορείς να έχεις κυριαρχία σε ξένες θάλασσες
λέει. Κυριαρχία έχεις μέχρι τα 12 ή τα 6 μίλια αναλόγως. 12 μίλια η Τουρκία έχει στον Εύξηνο Πόντο και στη Μεσόγειο και 6 μίλια στο Αιγαίο. Εκείνο μπορείς να το πεις πατρίδα. Από εκεί και μετά λέει πώς το ονομάζεται πατρίδα. Όλο είναι παράνομο. Και δεχόμαστε εμείς τη γαλάζια πατρίδα, τη λέξη γαλάζια πατρίδα, και ξέρετε μερικές φορές μήπως είμαι και αφελής που δεν θυμάστε πριν δω την πληροφορία ότι το βάλαν στα ΜΟΕ. Προχθές δεν σας είπα ότι η Ελλάδα κανονικά πρέπει να κάνει πρώτον διάβημα στην Τουρκία για την άσκηση γαλάζια πατρίδα, γενικώς για το δόγμα, και δεύτερον να καθίσει και να κάνει ένα ωραίο τεκμηριωμένο κείμενο, να το στείλει στο ΝΑΤΟ, να το στείλει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν ξέρω, ίσως και στον ΟΗΕ, στο Συμβούλιο Ασφαλείας, και να πει ορίστε, αυτή η χώρα που κατά τα άλλα είναι σύμμαχος στο ΝΑΤΟ και συνδεδεμένο μέλος με την Ευρωπαϊκή Ένωση, αυτή η χώρα αμφισβητεί και διεκδικεί κυριαρχικά δικαιώματα εκτός πέραν πάσης λογικής, όχι διεθνώς δικαίου. Και έλεγα εγώ ότι αν το κάναμε αυτό θα ενισχύαμε διεθνώς τη θέση μας και η Τουρκία θα δυσκολευόταν να πλασάρει το δόγμα της γαλάζιας πατρίδας. Κανένα διάβημα μέχρι τώρα, και αντί διαβήματος διαπιστώνω ότι το δεχτήκαμε και ως μέτρο οικοδόμησης εμπιστοσύνης. Τι να πω τώρα, άντε πέστε μου, πώς θα το καταπιείς αυτό και να μην το σχολιάσεις. Έρχεται δε και ο Φιντάν, προσέξτε τι λέει τώρα. Τώρα είμαι σε διπλά δύσκολη κατάσταση, διότι πάμε να βγάλουμε συμπεράσματα με βάση αυτά που λέει ένας Τούρκος. Αλλά για προσέξτε, δεν μπορούμε να μην τα λαμβάνουμε υπόψη. Εγώ δεν λέω ότι θα το πιστεύουμε, αλλά δεν μπορείς να μην τα λαμβάνεις υπόψη. Προσέξτε τι λέει. Έδωσε συνέντευξη για ετήσια σε ξένους και Έλληνες ανταποκριτές. Λέει, οι εσωτερικές πιέσεις που δέχεται η ελληνική πολιτική ηγεσία, και όχι η αμφισβήτηση της ελληνικής κυριαρχίας σε διάφορα πεδία που κατά καιρός εκφράζουν οι Τούρκοι, αλλά οι εσωτερικές πιέσεις που δέχεται μπορεί να διαφοροποιήσουν το πλαίσιο στο οποίο θα καθίσει να συζητήσει ο κύριος Μητσοτάκης με τον κύριο Ερντογάν την επίλυση των διαφορών στα ελληνοτουρκικά, είπε ο Φιντάν σήμερα στη διάρκεια ενημέρωση των δημοσιογράφων. Προσέξτε, το ξαναπώ, ότι λέει, για να το λέει αυτός, κάτι τέθηκε από την ελληνική πλευρά, ότι επειδή δέχεται εσωτερικές πιέσεις πιθανόν και από το κόμμα του, αυτό μπορεί να διαφοροποιήσει το πλαίσιο στο οποίο θα καθίσει να συζητήσει ο Μητσοτάκης με τον Ερντογάν. Δηλαδή πιο πριν είχε συμφωνήσει άλλο πλαίσιο και τώρα λέει δεν μπορώ να το περάσω στο εσωτερικό και θα αλλάξει το πλαίσιο. Αναγνώρισε το θετικό κλίμα ανάμεσα στις δύο χώρες, κρατηθείτε, τόνισε όμως ότι στο θέμα των διαφορών στο Αιγαίο, που θα συζητήσουν οι δύο ηγέτες στην Άγκυρα όταν πάει ο κύριος Μητσοτάκης, πρέπει να προσθεθεί και η Δυτική Θράκη. Και όσον αφορά το Κυπριακό είναι θέμα ηγεσίας, να βρουν το θάρρος δηλαδή να το λύσουν πάντα στη λογική των δύο κρατών. Δεν το είπε, αυτό εννοούσε. Τώρα, τι είπε επιλέξει. Το 2024, στην εισαγωγική τοποθέτηση, διατηρήσαμε τη θετική δυναμική που έχουμε πετύχει με την Ελλάδα στις σχέσεις μας, διατηρώντας ζωντανό το διάλογό μας σε υψηλό επίπεδο με αμοιβαίες επισκέψεις. Θεού θέλοντος θα συνεχίσουμε σε αυτόν το ρυθμό και το νέο έτος. Προσέξτε, το 24 έχουμε τα θαλάσσια πάρκα και την Κάσο, όπου και στα δύο, για τα θαλάσσια πάρκα δεν το συζητάμε, κάναμε πίσω, και στην Κάσο άλλα λέει η κυβέρνηση, άλλα λένε οι Τούρκοι και άλλα καταλαβαίνει ο λαός. Τι καταλαβαίνει ο λαός ξέρετε όλοι τι έγινε στην Κάσο. Η Τουρκία έστειλε 5 πλοία εκεί πολεμικά, εμείς κανένα απέναντί τους, τα κρατούσαμε πίσω από την Κάσο, και μετά το τηλεφώνημα Γεραπετρίτη Φιντάν, τα τουρκικά πλοία έφυγαν, έβγαλε η Τουρκία ναύτεξ, κάποιος τις έδωσε τις συντεταγμένες, κάποιος το ζήτησε και λέει προχώρησε. Αν όμως έβγαλε ναύτεξ, κάποιος της αναγνώρισε δικαιοδοσία. Εάν όχι η Ελλάδα απευθείας, το Ιταλικό πλοίο. Γιατί δεν πήραμε τον καπετάνιο εδώ να τον περάσουμε από δικαστήριο? Πώς το έκανε αυτό? Ενώ είχαμε αυτά τα δύο
που φαίνεται ότι υποχώρησε η Ελλάδα, λέει όλα πήγαν καλά. Βέβαια, άμα υποχωρεί η Ελλάδα, όλα καλά πήγαν το 24. Θεού θέλοντος θα συνεχίσουμε σε αυτόν τον ρυθμό και το νέο έτος, αλλήμονό μας δηλαδή. Συνεχίζουμε να εξετάζουμε τις υφιστάμενες διαφωνίες μας με την Ελλάδα στο πλαίσιο των μηχανισμών διμερούς διαλόγου που λειτουργούν καλά. Πώς, τι θα δημιουργούσαν? Άμα δεν ξεβολεύεσαι εσύ και περνούν όλες οι θέσεις σου, καλά. Είναι προς το συμφέρον και των δύο χωρών και της περιοχής να ενεργούμε στο πνεύμα της καλής γειτονίας. Και λέει, η θετική σχέση μεταξύ της Τουρκίας και της Ελλάδας, ιδιαίτερα η θετική σχέση που ξεκίνησε σε επίπεδο ηγετών, διασφαλίζει πραγματικά ένα καλό περιβάλλον για καλύτερη επίλυση των προβλημάτων που κληρονομήσαμε από το κοντινό και το μακρινό παρελθόν, και αυτό προσπαθούμε να το συνεχίσουμε. Αυτήν τη στιγμή τα προβλήματα έχουν δύο όψεις. Η πρώτη είναι το πρόβλημα αυτό καθ' αυτό. Δηλαδή, όταν συναντιούνται δύο λογικά σκεπτόμενοι άνθρωποι σε ένα πεδίο χωρίς εσωτερική και εξωτερική πολιτική επιρροή, προσέξτε τι λέει, υπάρχει το ζήτημα του πώς να δούμε τα θέματα στο Αιγαίο και τα άλλα θέματά μας στη Δυτική Θράκη. Εδώ έχουμε εντατικοποίηση. Από την άλλη πλευρά όμως υπάρχει και η εικόνα προκύπτει όταν υπησέρχονται παράγοντες από το γύρο περιβάλλον, ιδίως από την εσωτερική πολιτική. Εδώ λέει ότι όταν συναντώνται πιθανόν υψηλόβαθμοι διπλωμάτες και πολιτικοί, δείχνουμε κατανόηση. Αυτό λέει. Αλλά όταν φωνάζουμε εμείς, τότε χαλάει η σούπα. Βέβαια, σε αυτό το σημείο βλέπουμε ότι η εσωτερική πολιτική πίεση στην πλευρά της Ελλάδας διαμορφώνει ένα διαφορετικό πεδίο για τη διαχείριση των υφισταμένων προβλημάτων. Δηλαδή, θεωρώ ότι αν η εσωτερική πίεση λάμβανε υπόψη μόνο τα πραγματικά συμφέροντα, όπως συμβαίνει στην Τουρκία, θα μπορούσε να υπάρξει ένα πιο ορθολογικό πεδίο. Τι λέει δηλαδή? Στην Τουρκία η αντιπολίτευση δεν λέει τίποτα, διότι όπως μας είπε χθες ο Γκιουλέρο, υπουργός άμυνας, θα τα βρούμε, λέει, έχουμε διάλογο, αλλά δεν θα θυγούν ούτε χιλιοστό τα κυριαρχικά μας δικαιώματα και τα συμφέροντά μας στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο. Τέτοιο διάλογο κάνω κι εγώ. Γιατί να αντιδράσουν λοιπόν οι Τούρκοι? Εμείς αντιδρούμε γιατί θεωρούμε ότι θίγονται τα κυριαρχικά μας δικαιώματα και η κυριαρχία σε ορισμένες περιπτώσεις. Σε αυτό το σημείο βέβαια κατανοούμε τη θέση στην οποία βρίσκονται οι συνομιλητές μας, ιδίως ο κύριος Πρωθυπουργός και ο Υπουργός Εξωτερικών. Καταλάβατε? Τους κατανοούν. Τους λένε δηλαδή οι δικοί μας, Μητσοτάκης και Γεραπετρίτες, ρε παιδιά, αυτά που μας ζητάτε δεν μπορούμε να τα περάσουμε, διότι έχω αντιδράσεις. Δεν λένε ότι δεν τα δέχομαι, διότι είναι παράλογα, είναι εκτός διεθνούς δικαίου και άντε και ξέρω εγώ. Λένε δεν μπορώ να τα περάσω. Και μας κατανοεί, τους κατανοεί ο κύριος. Αυτό είναι μια πραγματικότητα. Θα συνεχίσουμε λοιπόν έτσι στον δρόμο μας, όσο δεν χάνουμε την εστίασή μας, όσο διατηρούμε την πρόθεσή μας, όσο έχουμε την υποστήριξη του λαού μας, λέει για τους Τούρκους. Προκαλείται βέβαια κάποια απώλεια χρόνου, αλλά στο τέλος συνεχίζουμε να προχωράμε μπροστά με αποφασιστικότητα. Εγώ πιστεύω ότι το επόμενο διάστημα, όσο ελληνική και τουρκική κοινή γνώμη στηρίζουν αυτή τη διαδικασία, πόθεν προκύπτει αυτό, μπορούμε να διανύσουμε μια θετική απόσταση. Το σημαντικό είναι το θάρρος της ηγεσίας. Το σημαντικό είναι ποιος θα εκφράσει την πολιτική στήριξη και την έγκριση που το δίνει η κοινή γνώμη στην επίλυση του προβλήματος με υψηλό αίσθημα ηγεσίας. Διότι ο πρόεδρος μας, ο Ερντογάν, έχει δείξει και αποδείξει πολλάκις ότι είναι έτοιμος σε πολλά θέματα και βλέπουμε ότι και ο Μητσοτάκης έχει μια σοβαρή αποφασιστικότητα σε αυτό το σημείο. Μακάρι να κάνει σημαντικά βήματα σε αυτή την κατεύθυνση, ιδιαίτερα το 2025, γιατί μετά θα πάμε σε προεκλογικό. Λοιπόν, και λέει μετά διάφορα άλλα, δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα. Βγάλτε τα συμπεράσματά σας, δεν θέλω πραγματικά να πειράσω κανένα, εγώ τη δικιά μου άποψη λέω. Πάντως αυτό δεν είναι εικόνα κανονικής χώρας. Να εκθέτει έτσι την ελληνική πολιτική ηγεσία ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών. Την εκθέτει ανεπανόρθωτα. Εντάξει. Και αν δεν είναι έτσι όπως τα λέει, ας βγει ο Γεραπετρίτης και το γραφείο του Πρωθυπουργού να κάνουν μια δήλωση, να βάλουν τα πράγματα στη θέση τους. Είδατε τίποτα? Μέχρι τώρα δεν είδα. Αν δούμε αύριο, εδώ είμαι εγώ να το παρουσιάσω φαρδιά πλατιά. Τώρα, ο Δένδιας σήμερα πήγε στην ΕΑΒ χθες, 5η 9 Ιανουαρίου. Πήγε στην ΕΑΒ
μεταξύ άλλων ενημερώθηκε για την εξέλιξη του προγράμματος του συστήματος αντιντρών Κένταβρος, η γραμμή παραγωγής του οποίου θα είναι έτοιμη εντός συγκεκριμένου χρονοδιαγράμματος. Λογικό είναι, δεν έβαλε το χρονοδιάγραμμα, γιατί να πούμε σε αυτούς που ενδιαφέρονται πότε θα είναι έτοιμο. Πάντως λέει, γραμμή παραγωγής θα είναι έτοιμη εντός συγκεκριμένου χρονοδιαγράμματος. Πιστεύω δηλαδή ότι μπαίνουμε σε γραμμή παραγωγής. Ανέφερε στο X. Ενημερώθηκα για τα απολογιστικά οικονομικά στοιχεία της επιχείρησης το 2024, όπως και για τον προϋπολογισμό και τους στόχους του 2025. Ενημερώθηκα ακόμη για θέματα που αφορούν πτυτικά μέσα της πολεμικής αεροπορίας. Στη σύσκεψη που έγινε στην ΕΑΒ, στην Τανάγρα, συμμετείχαν Δένδιας, Κεφαλογιάννης, Χούπης, αρχηγός ΓΕΘΑ, Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Αντώνης Οικονόμου και ο αρχηγός του ΓΕ Αντιπτέραρχος Δημοσθένης Γρηγοριάδης. Πάντως σήμερα είδα ένα άρθρο στο Πρακτορείο Ανατολή του καθηγητή Ορχάν Καραογλου, Τούρκο, και το άρθρο αυτό αναφέρεται στα εξοπλιστικά προγράμματα της Ελλάδας και λέει οι προσπάθειες, οι αυξανόμενες προσπάθειες της Ελλάδας για εξοπλισμό των ενόπλων δυνάμεων. Γιατί τώρα, και αναφέρει ένα σκεπτικό όπως αυτό προκύπτει από τις κινήσεις της ελληνικής πλευράς. Τώρα, στο πλαίσιο της άσκησης Γαλάζια Πατρίδα έγινε μία άσκηση μέσα στην άσκηση, η οποία έχει ονομασία επιχείρηση νύχη αρπακτικού. Εντάξει, τα νύχια του αρπακτικού. Στο πλαίσιο λοιπόν αυτής της άσκησης της επιχείρησης, ομάδες βατραχανθρώπων έφτασαν στην περιοχή με ελικόπτερα, έγινε στη Μαρμαρίδα, σε ένα νησί, το νησί Γιλαντζίκ. Εκεί λοιπόν έφτασαν στην περιοχή, η ομάδα πήδηξε στο νερό και κατέστρεψε νάρκες που εντοπίστηκαν με εκρηκτική ύλη, τις κατέστρεψε. Άρα αυτοί είναι οι αμυντικοί βατραχάνθρωποι, γιατί έχουν βατραχανθρώπους για αμυντικές επιχειρήσεις που είναι η άρση θαλάσσιων ναρκοπεδίων και όχι μόνο, και ναρκοπεδίων ακτής, και μετά έρχονται οι βατραχάνθρωποι οι επιθετικοί, οι οποίοι κάνουν επιθετικές ενέργειες στην ακτή αφού αποβιβαστούν. Σύμφωνα με το σενάριο της άσκησης, πραγματοποιήθηκαν πυρά πυροβολικού πριν να αποβιβαστούν επιθετικοί βατραχάνθρωποι με ελικόπτερα στο νησί. Μετά την επιθετική απόβαση λοιπόν, έγινε και επιθετική απόβαση και με ταχύπλοα, και με ελικόπτερα και με ταχύπλοα. Οι ομάδες των βατραχανθρώπων των επιθετικών ύψωσαν την τουρκική σημαία, σημαίνει ότι την κατέλαβαν. Είχαμε και 5 αποβατικά, μικρά αποβατικά σκάφη. Στη συνέχεια οι ομάδες των βατραχανθρώπων των επιθετικών ανασύρθηκαν από τη θάλασσα με ελικόπτερο και το ελικόπτερο τους αποβίβασε με σκηνή πάλι στην φρεγάτα Γκιόξου. Στην άσκηση συμμετείχαν οι κορβέτες κλάσες Αντά, Μπουργκάζ και Μπουρκαντά και πραγματοποίησαν μεταφορά υλικού από το Σαλί Χρέης. Ο Υπουργός Άμυνας ο Γκιουλέρ, είπαμε χθες τι είπε και τα λοιπά, συνεχάρει γυναίκες και άντρες αξιωματικούς και υπαξιωματικούς που συμμετέχουν στην άσκηση, που είπαμε ότι συμμετέχουν 90 πλοία, περίπου 50 αεροσκάφη, 20.000 προσωπικό, και η άσκηση ξεκίνησε στις 7 Ιανουαρίου και θα διαρκέσει ως τις 16 Ιανουαρίου. Τώρα, είχαμε μια θετική εξέλιξη, καταρχάς θετική εξέλιξη για το ζήτημα του Turk Aegean στις ΗΠΑ. Κάναμε εμείς μια προσφυγή, τελικά οι αμερικανικές αρχές ζητούν από την υπηρεσία τουρισμού της Τουρκίας διευκρινήσεις γιατί επέλεξαν αυτό το σήμα, να τους εξηγήσουν γιατί επέλεξαν αυτό το σήμα. Η ελληνική πλευρά λέει ότι αυτό υποκρύπτει γεωπολιτικούς στόχους ή και επεκτατικούς στόχους, και περιμένουμε την πλέον σημαντική διάσταση της απόφασης αποτελεί
η ουσιαστική αποδοχή ότι η ελληνική πλευρά έχει το δικαίωμα να προχωρήσει σε πολιτική αγωγή στα ομοσπονδιακά δικαστήρια των ΗΠΑ, αναζητώντας απότερα κίνητρα. Προφανώς υστερόβουλα για την υιοθέτηση αυτού του όρου που τουρκοποιεί το Αιγαίο στην ουσία. Η Τουρκία ο τουρκικός οργανισμός τουρισμού θα υποβάλει το σκεπτικό του όπως ζητήθηκε και στη συνέχεια θα δούμε πού θα πάει αυτή η υπόθεση. Να συνεχίσουμε πάλι στα θέματα εξωτερικής πολιτικής και διεθνών σχέσεων. Ο αρχηγός του υπερεθνικιστικού και φιλορωσικού κόμματος της Βουλγαρίας Αναγέννηση, ο Κωνσταντίν Κωνσταντίνοφ, το κόμμα του οποίου στις τελευταίες εκλογές βγήκε τρίτη δύναμη με 13%, είπε λογικό είναι να ζητάει ο Τραμπ να ενωθεί ο Καναδάς με τις ΗΠΑ γιατί έχουν την ίδια γλώσσα, τον ίδιο πολιτισμό και την ίδια καταγωγή σε γενικές γραμμές, και όπως έχει δίκιο για αυτά που λέει ο Τραμπ για τον Καναδά, με την ίδια λογική και η Βουλγαρία, τα Σκόπια που είναι, λέει, είμαστε συγγενικός λαός, μιλάμε την ίδια γλώσσα, έχουμε τον ίδιο πολιτισμό, έχουμε την ίδια ιστορία, κανονικά πρέπει να ενωθούν με εμάς. Προσέξτε τι εγγενιάζεται με την ρητορική μέχρι στιγμής, αν γίνει πρακτική, με την ρητορική εγγενιάζεται αντίστοιχη ρητορική, είπαμε κάνουν πάρτι στη Ρωσία, τώρα φαίνεται κάνουν πάρτι και στη Σόφια, θα κάνουν πάρτι και στην Άγκυρα, εντάξει, όποιος θεωρεί ότι είναι ισχυρός, παίρνει αυτό που θεωρεί ότι του ανήκει από τον ανίσχυρο, εντάξει. Είχαμε αντίδραση από τα Σκόπια, εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, αυτά για το πρώτο θέμα. Για να δούμε πού βρισκόμαστε τώρα. Να περάσουμε στην Κύπρο δηλαδή. Λοιπόν, επισκέφθηκε χθες ο πρόεδρος του Ισραήλ έκτακτη επίσκεψη στην Κύπρο, κατά την εκτίμησή μας, αλλά και με βάση τις πληροφορίες που πήραμε από το νησί. Η επίσκεψή του έχει να κάνει με τις εξελίξεις στο τρίγωνο Τουρκία, Συρία, Λίβανος. Έκανε μια ανάρτηση και ευχαρίστησε τον πρόεδρο Χριστοδουλίδη για τη σταθερή φιλία και τη θερμή παραγωγική συζήτηση που είχε μαζί του για το ζήτημα, και πρόσθεσε ότι συζήτησαν για το ζήτημα που έχει την υψηλότερη προτεραιότητα, την επιστροφή των ομήρων που κρατούνται κατά ένα βάναυσο τρόπο από τη Χαμάς στη Γάζα, καθώς και για τις τελευταίες περιφερειακές προκλήσεις, δηλαδή Συρία, Λίβανο, Τουρκία, και τις ανθρωπιστικές προσπάθειες στη Γάζα. Η ισχυρή φιλία και η συνεργασία μεταξύ του Ισραήλ και της Κύπρου συνέχισε, καθώς και μεταξύ των δύο λαών μας είναι ζωτικής σημασίας πυλώνες σταθερότητας, ασφάλειας και ελπίδας στην περιοχή μας. Εκτιμώ βαθιά τη συνεργασία μας και προσβλέπω στο να συνεχίσουμε να εργαζόμαστε μαζί για ένα φωτεινότερο μέλλον. Είδα ότι στην Κύπρο έγιναν διάφορα, το ΑΚΕΛ και κάποια άλλες μη κυβερνητικές οργανώσεις έκαναν, είδα και τα πανό, διαμαρτυρήθηκαν για την επίσκεψη του Προέδρου του Ισραήλ λόγω της πολιτικής του Ισραήλ στη Γάζα, και ακούω και την άλλη άποψη που λέει στην Κύπρο, εντάξει, άμα κάνετε, λέει, διαδηλώσεις για τον Χέρτζογκ, γιατί δεν κάνατε την ίδια μέρα διαδηλώσεις για το Φιντάν, ο οποίος κατέχει τη δική σας χώρα, που ήταν παράνομη επίσκεψη στα κατεχόμενα. Τέλος πάντων, ο Χριστοδουλίδης χθες, προσέξτε πόσο αναβαθμισμένη είναι πολιτικά και γεωπολιτικά η Κύπρος. Προχθές ήταν σε συνάντηση με το Σίσι και το Μητσοτάκη στο Κάιρο. Χθες σε συνάντηση ήρθε στα πόδια του ο Χέρτζογκ. Σήμερα πήγε ο ίδιος στο Λίβανο, συνάντησε τον νεοεκλεγέντα πρόεδρο του Λιβάνου, τον Ζωζέφ Αούν, Μαρονίτης χριστιανός. Υπόψη είναι ότι στην Κύπρο υπάρχουν δύο χωριά στα κατεχόμενα Μαρονίτες χριστιανοί. Πήγε λοιπόν στη Βηρητό, τον συνάντησε και έπαιξε το χαρτί και της γεωπολιτικής θέσης της Κύπρου, αλλά και της συμμετοχής της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και επειδή ο Λίβανος είναι μια χώρα που από Παρίσι της Ανατολής, ιδιαίτερα
μετά τη δημογραφική αλλαγή, πήγαν εκεί πρόσφυγες Παλαιστίνοι και άρχισε να χαλάει η δομή που είχε μέχρι τότε ο Λίβανος και σταδιακά και εσωτερικές συγκρούσεις, η εισβολή του Λιβάνου, του Ισραήλ, ξανά η εισβολή, η Χεσμπολάχ, η Παλαιστίνη. Αυτή η χώρα έχει πρόβλημα επιβίωσης. Άρα ο Ζωζεφ Αούν παραλαμβάνει τα ενία μιας χώρας, 2 χρόνια δεν υπήρχε πρόεδρος, επειδή θέλει τα 2/3 ήθελε, τελικά βρέθηκε η συνένεση, παραλαμβάνει μια χώρα και έχει άμεσα ανάγκη από βοήθεια οικονομική και ανθρωπιστική. Πήγε λοιπόν ο Χριστοδουλίδης εκεί και τι είπε? Τον συνεχάρει και είπε ότι είμαι εδώ για να εργαστούμε μαζί, ούτως ώστε η Κύπρος και η Ευρωπαϊκή Ένωση και ο διεθνής παράγοντας να στηρίξουν το Λίβανο. Πριν την επίσκεψη, λέει λόγια του Χριστοδουλίδη, μίλησα με τον πρόεδρο Μακρόν και με την πρόεδρο της Κομισιόν, που έχει πνευμονία η ταλέπορη. Θέλουμε το συντομότερο να καθαρίσουμε βήματα για στήριξη του Λιβάνου από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Θέλουμε όσο πιο σύντομα γίνεται να χαράξουμε στρατηγική και ολοκληρωμένη συμφωνία επί τούτου. Επίσης, προσέξτε, σας προσκαλώ στις Βρυξέλλες στο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο, θα οργανώσω συναντήσεις με τους 27 ηγέτες και την πρόεδρο της Κομισιόν, ώστε να παρουσιάσετε το όραμά σας για τη χώρα και την 1η Ιανουαρίου του 2026, όταν η Κύπρος θα αναλάβει την Προεδρία, θα κάνουμε κάτι ειδικά ως Προεδρία για το Λίβανο. Μπορείτε να βασιστείτε σε εμάς, είμαστε αδέλφια. Συγγνώμη, όπως σας είπα, η πολιτική είναι κάτι σαν ψυχοφάρμακο. Όταν βλέπεις πράγματα που έχουν λογική αλληλοχία στην κατεύθυνση της εξυπηρέτησης του εθνικού συμφέροντος, τότε ανακουφίζεσαι. Όταν βλέπεις τα άλλα, ανατινάζεται το μυαλό σου. Ορίστε λοιπόν, εδώ τώρα τι να πούμε. Δεν είναι ούτε θέμα συμπάθειας, αυτά έξω. Πήγε λοιπόν ο άνθρωπος, ενώ χθες εξελέγει, σήμερα πήγε. Είναι μια επιτυχία της εξωτερικής πολιτικής της Κύπρου. Και έπαιξε και το χαρτί της Ευρώπης, έπαιξε και το χαρτί της Προεδρίας από 1η Πρώτου του 2026. Καλή επιτυχία ευχόμαστε στην Κύπρο σε αυτές τις προσπάθειες που κάνει. Λοιπόν, αυτά και για την Κύπρο. Να δούμε το τρίτο μας θέμα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται. Λοιπόν, προσέξτε τι έχουμε. Χθες ο Ερντογάν πήγε και... Μισό λεπτό να βρούμε τη φωτογραφία που θέλουμε. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, χθες ο Ερντογάν συναντήθηκε με τον Μπαχτσελή και αμέσως μετά επεκτάθηκαν οι αεροπορικοί βομβαρδισμοί και οι βομβαρδισμοί και τα πυρά πυροβολικού στην περιοχή που βλέπετε. Εδώ βλέπετε την περιοχή της βορειοανατολικής Συρίας με κίτρινο. Είναι η περιοχή που ελέγχουν οι δημοκρατικές δυνάμεις της Συρίας με τους Κούρδους πρωταγωνιστές στο βασικό κορμό. Με πράσινο ανοιχτό κάτω είναι η περιοχή που ελέγχει η Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ και το Ισλαμικό κράτος, και με ένα πράσινο διαφορετικό στο βορρά σε 2 περιοχές είναι η περιοχή που ελέγχει η Τουρκία με τους μισθοφόρους της, τους κλεφτοκοτάδες τρομοκράτες. Τα μπλε που βλέπετε είναι οι περιοχές που βομβαρδίζει η Τουρκία. Αυτά μετά την συνάντηση Ερντογάν Μπαχτσελή. Και αναρωτιέται κανείς πώς είναι δυνατόν να περιμένουν από τους Κούρδους να συνενέσουν σε αυτό το σχέδιο που λέει ότι θα πάνε να βρουν πολιτική λύση στο κουρδικό, όταν την ίδια στιγμή βλέπουμε αυτή την κατάσταση που βλέπετε στον χάρτη, και την ίδια στιγμή συνέλαβαν οι Κούρδοι, το κουρδικό κόμμα, το ΝΤΕΜ, έχει ένα σύστημα για τους δήμους. Δεν εκλέγεται ένας δήμαρχος, 2 δήμαρχοι, συνδήμαρχοι, συνδιοικούντες στο δήμο είναι. Είναι ένας άντρας και μια γυναίκα, 50-50 η εξουσία, για να αποφεύγονται και τα διάφορα, τα καταλαβαίνετε. Υπάρχει στη Μερσίνα ένας δήμος που λέγεται Άγντενης, δηλαδή Μεσόγειος, ο οποίος
στον οποίο εκλέγονται εδώ και μερικές τετραετίες Κούρδοι, διότι τα έχουμε πει αυτά, είχαν μια στρατηγική να συγκεντρωθούν σε αυτές τις περιοχές για άλλους λόγους. Τώρα λοιπόν τους συνέλαβαν σήμερα και μάλλον θα βάλουν και εκεί, ενώ βγαίνουν οι άνθρωποι με ποσοστά απίθανα, θα βάλουν πάλι εκεί κρατικούς επιτρόπους. Και σήμερα δηλώνουν ότι οι Κούρδοι υπάρχουν 10.000 πολιτικοί κρατούμενοι στις τουρκικές φυλακές και σας έφταιγε ο Άσαντ. Συγγνώμη, ο Άσαντ λιγότερους πολιτικούς κρατουμένους είχε στην Συρία. Αυταρχικός ηγέτης ήταν. Ασφαλώς και είναι καλύτερα να έχουμε μια δημοκρατική κυβέρνηση στη Συρία, αλλά αντικαταστήσαμε από το όχ στο όλελε πήγαμε. Πήγαμε στους αποκεφαλιστές και πήγαμε και στην Οθωμανική Τουρκία. Και ένα ερώτημα θέλω να θέσω. Η Τουρκία αποδεικνύει, και το είδαμε και στην έκθεση Νάγκελ, την Επιτροπή Σοφών που δώσαν στην κυβέρνηση του Ισραήλ και είπανε η νεοοθωμανική Τουρκία επεκτείνεται στη Συρία. Εδώ λοιπόν, συγγνώμη, εδώ λέω τους φωστήρες τώρα του Υπουργείου Εξωτερικών και του Μαξίμου. Πώς είναι δυνατόν, η Τουρκία τι είναι, Ιαννός, έχει δύο πρόσωπα? Δηλαδή είναι νεοοθωμανική στη Συρία και είναι ευρωπαϊκή στην Ελλάδα και εμπιστευόμαστε την Τουρκία ότι θα δείξει πρόσωπο αυτό που πιθανόν να μας λέει? Δηλαδή αν είναι νεοοθωμανική η Τουρκία στη Συρία, με την Ελλάδα τι θα είναι? Δεν θα είναι νεοοθωμανική? Μήπως το πλαίσιο που προσπαθεί να μας βάλει να δεχθούμε, μήπως είναι το νεοοθωμανικό πλαίσιο? Λοιπόν, αυτά για την Τουρκία. Λοιπόν, τώρα υπάρχει ένα άλλο θέμα, για να δούμε εδώ μια άλλη φωτογραφία που είναι πραγματικά πολύ εύγλωτη. Εδώ για να δούμε, είμαστε εδώ. Προσέξτε, βλέπετε τη Δαμασκό, βλέπετε το HTS Hayat Tahrir al-Sham, είναι η περιοχή που ελέγχει η Hayat Tahrir al-Sham νοτίως της Δαμασκού. Με μοβ αριστερά βλέπετε τα υψίπεδα του Γκολάν και από τη γραμμή που έρχεται κάθετα ανατολικά βλέπουμε και τα εδάφη που έχει καταλάβει το Ισραήλ, δηλαδή άλλο μισό Γκολάν περίπου έχει καταλάβει. Υπάρχει η περιοχή της Ντερά με πράσινο που λέει Southern Operations Room, είναι η περιοχή που δραστηριοποιείται η αίθουσα επιχειρήσεων του Νότου, και έχουμε και την Τζαμπάλ Αλ-Ντρούζ, την περιοχή των Δρούζων με τη Ζουέιντα δεξιά ανατολικά με το σχέλ το χρώμα. Προσέξτε τι λένε λοιπόν για αυτό το ζήτημα. Το Southern Operations Room στην Τερά ανακοίνωσε ότι αρνούνται να παραδώσουν τα όπλα τους στη Δαμασκό. Άρα στην ουσία λένε εμείς θα μείνουμε με τα όπλα μας μέχρι να αναγνωριστούν δικαιώματα και να έχουμε ένα δημοκρατικό κράτος. Το ίδιο και η Τζαμπάλ Αλ-Ντρούζ, οι Δρούζοι δηλαδή στη Σουέιντα, το ίδιο και οι δημοκρατικές δυνάμεις της Συρίας στο βορρά. Δηλαδή για προσέξτε, έχουμε το Southern Operations Room που είναι η Ντερά, που λένε εμείς δεν παραδίδουμε όπλα, άρα διεκδικούν στην ουσία αυτονομία, τους Δρούζους που διεκδικούν αυτονομία, τους Κούρδους, τις δημοκρατικές δυνάμεις της Συρίας, στο κίτρινο που έδειξα στον προηγούμενο χάρτη, που διεκδικούν αυτονομία, και έχουμε φυσικά μένει να δούμε τι γίνεται με τους Αλαουίτες, οι οποίοι μέχρι στιγμής κάθονται ως πρόβατα και τους φάζουν ή τους παραβιάζουν τα δικαιώματά τους. Απολύθηκαν 100.000 Αλεβίτες, Αλαουίτες από τις δουλειές τους. Έκλεισαν στην Ταρτούς όλες οι δομές υγείας και απολύθηκαν, είδα ότι έκαναν και κάποιες διαδηλώσεις. Δεν ξέρουμε λοιπόν τι θα γίνει. Αν αποφασίσουν και αυτοί να δημιουργήσουν πολιτοφυλακές, τότε θα μιλάμε για μία άλλη Συρία και με τη δύναμη των όπλων θα διεκδικήσουν και αυτοί τα δικαιώματά τους, διότι όποιος εμπιστευτεί τους τζιχαντιστές και όποιος πιστεύει ότι οι τζιχαντιστές άλλαξαν, πραγματικά στο τέλος θα πληρώσει
το τίμημα αυτής της εμπιστοσύνης που τους έδειξε. Τώρα, ο Γενικός Διευθυντής του Υπουργείου Εξωτερικών του Ισραήλ, Εντέν Μπαρτάλ, ξαναχτύπησε για τρίτη μέρα. Καλούμε τη διεθνή κοινότητα να υψώσει τη φωνή της. Όταν γίνονται συναντήσεις στη Δαμασκό, το νούμερο αίτημα προς το νέο καθεστώς θα πρέπει να είναι να σταματήσει η δολοφονία των μειονοτήτων. Να σας πω κάτι, γιατί δεν το λέει η Ελλάδα αυτό? Υπάρχει κανένας λόγος που δεν το λέει η Ελλάδα? Δεν έχουμε εκεί το Ελληνοορθόδοξο Πατριαρχείο? Γιατί δεν το λέει? Όσον αφορά τους Κούρδους, θέλω να επιστήσω την προσοχή στο γεγονός ότι η Τουρκία ελέγχει με τους μισθοφόρους το 15% της Βόρειας Συρίας. Εκεί έχει τις δικές της πολιτοφυλακές που τις ονομάζει Συριακό Εθνικό Στρατό, οι οποίες όχι μόνο ελέγχουν την περιοχή, αλλά και επιτίθενται στους Κούρδους και υπονομεύουν την αυτονομία πραγματοποιώντας δολοφονίες. Αυτές οι επιθέσεις περιλαμβάνουν όχι μόνο τις πολιτοφυλακές του Συριακού Εθνικού Στρατού, αλλά και τουρκικές αεροπορικές επιδρομές, καταγγέλει την Τουρκία δηλαδή. Η διεθνής κοινότητα πρέπει να παροτρύνει την Τουρκία να σταματήσει αυτές τις επιθέσεις και τις δολοφονίες. Εντάξει, μπορεί να το κάνει και να εξυπηρετήσει τους στόχους το Ισραήλ, γιατί και αυτοί τώρα ανακάλυψαν τους Κούρδους και τις μειονότητες εκεί. Παλιά όταν τους παρακαλούσαν κάποιοι βοηθήστε, εκόφευαν. Λοιπόν, ο Τομπάιας Τούνκελ είναι ο υπεύθυνος του Γερμανικού Υπουργείου Εξωτερικών για θέματα Μέσης Ανατολής, υψηλόβαθμος αξιωματούχος. Συναντήθηκε με την Ilham Ahmad, η οποία είναι η υπεύθυνη διεθνών σχέσεων, κάτι σαν υπουργός εξωτερικών δηλαδή, της Ροζάβα. Συναντήθηκαν και λέει σε ανακοίνωση που έκανε στο X, σήμερα στο Βερολίνο μίλησα με την Ilham Ahmad των Δημοκρατικών Δυνάμεων της Συρίας για την ανάγκη αποκλιμάκωσης και προστασίας των αμάχων στη βορειοανατολική Συρία. Η αναζωπήρωση του ISIS πρέπει να αποτραπεί με κάθε κόστος. Χαιρετίζουμε τη δέσμευση της διοίκησης της βορειοανατολικής Συρίας για διάλογο με τη Δαμασκό για μια ολοκληρωμένη Συριακή λύση. Ο Ερντογάν είχε τηλεφωνική συνομιλία με τη Μελώνη, η οποία Μελώνη είναι πολύ στα πάνω της τώρα. Ο Τραμπ τη θεωρεί την ηγετική μορφή σε όλη την Ευρώπη. Σύμφωνα με ανακοίνωση της Διεύθυνσης Επικοινωνίας της Τουρκικής Προεδρίας, στη συνομιλία αυτή ο Ερντογάν δήλωσε ότι είναι σημαντικό να ληφθούν άμεσα μέτρα για την ανοικοδόμηση της Συρίας και ότι πιστεύει πως η άρση των κυρώσεων κατά της Συρίας με ηγετικό ρόλο της Ιταλίας στη διαδικασία θα ωφελήσει την πορεία προς ομαλοποίηση. Προσέξτε, η Τουρκία έχει αυτή τη στιγμή πρωταγωνιστικό ρόλο σε όλους τους τομείς στη Συρία, αλλά δεν έχει κάτι σημαντικό, λεφτά. Και αν δεν μπουν λεφτά στη Συρία, δεν μπορεί ούτε η Τουρκία να διατηρήσει τον πρωταγωνιστικό της ρόλο. Γι' αυτό μίλησε με τη Μελώνη, έχουν παρεδώσει με τη Μελώνη και της είπε παίξε πρωταγωνιστικό ρόλο να έρθουν οι κυρώσεις, να αρχίσουν να έρχονται τα ευρωπαϊκά λεφτά, να τα τσεπώσουν οι εργολάβοι του Ερντογάν. Παρακαλώ και ο ίδιος. Και εδώ ερωτώ, η Ελλάδα θα βάλει βέτο, ζητώντας σεβασμό των δικαιωμάτων των Ελληνοορθοδόξων, των Αλεβιτών, των Δρούζων, των Κούρδων και όποιον άλλον? Θα βάλει βέτο ή θα αρχίσουμε να πληρώνουμε πάλι τον Ερντογάν? Επίσης, λέει, συζητήθηκαν και τα διμερεί. Ο Ερντογάν σημείωσε ότι ο όγκος εμπορικών συναλλαγών Τουρκίας-Ιταλίας έφτασε πέρσι τα 32 δισεκατομμύρια δολάρια και αυτό το ποσό μπορεί να αυξηθεί. Το Middle East Forum είναι μια διάσημη δεξαμενή σκέψη στις Ηνωμένες Πολιτείες που επικεντρώνεται αυτό που λέει το όνομά του στη Μέση Ανατολή. Ξεκίνησε επίσημα εκστρατεία με τίτλο «Προστατέψτε τους Κούρδους», αναφερόμενο η εκστρατεία στους Κούρδους της Συρίας. Ο εκπρόσωπος του Γαλλικού Υπουργείου Εξωτερικών, Κριστόφ Λεμουά, δήλωσε «Γνωρίζουμε το χρέος μας προς τις Συριακές Δημοκρατικές Δυνάμεις και τους μαχητές της ελευθερίας.
στάθηκαν δίπλα μας στα δύσκολα χρόνια του αγώνα κατά της τρομοκρατίας. Εδώ να πω το εξής. Αφήστε τι έκαναν ως τώρα. Τώρα αυτή τη στιγμή έδωσαν καταρχάς 14-15 νεκρούς και διπλάσιο αριθμό τραυματίες, έτσι, στον αγώνα εναντίον του Ισλαμικού κράτους. Τότε που έτρεμε όλη η Ευρώπη. Έκοβαν κεφάλια, έβαζαν φωτιά στους ανθρώπους, βίαζαν. Λοιπόν, τώρα έχουν στη φυλακή 10.000 από αυτούς τους δολοφόνους του Ισλαμικού κράτους και 30.000 οικογένειές τους. Η Τουρκία λέει, άσε το λέει σε μένα να τους φυλάω. Και αν δεν εμπιστεύεσαι εμένα, δώσ' τους στον Γκολάνι. Δηλαδή να πάμε πάλι από το όχ στο όλελε. Αν τους πάρει ο Ερντογάν θα τους απελευθερώσει. Αν τους πάρει ο Γκολάνι θα τους ενσωματώσει στο κράτος, γιατί από εκεί πέρασε και αυτό το Ισλαμικό κράτος. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό, τι θα σημαίνει για την Ευρώπη και για όλο τον κόσμο. Παγκόσμιας κλίμακας πρόβλημα ασφάλειας θα έχουμε. Τους χρωστάμε και τώρα λοιπόν. Και τι είπε ο Φιντάν? Επειδή οι Κούρδοι ζήτησαν αυτή την περιοχή που η Τουρκία λέει θέλει να κάνει ζώνη ασφαλείας, λέει εντάξει, να έρθουν αμερικανικά και γαλλικά στρατεύματα να καθίσουν κατά μήκο των συνόρων. Και λέει ο Φιντάν, μια μικρή χώρα, εννοώντας τη Γαλλία, άσε την Αμερική, ας φέρει αυτή, λέει, στρατεύματα να φυλάξει και θα δει τι θα πάθει. Μίλησε απαξιωτικά για τη Γαλλία, αλλά και απειλητικά. Λοιπόν, ένας Ιρανός υψηλόβαθμος στρατηγός του Ιράν δήλωσε την προηγούμενη εβδομάδα σε ένα τέμερο στην Τεχεράνη ότι η Μόσχα παραπλάνησε το Ιράν και ισχυρίστηκε ότι στη Συρία η ρωσική αεροπορία, όταν δηλαδή έγινε η επίθεση των τζιχαντιστών στο Χαλέπι, Χάμα, Χόμς, αντί να πλήττει τις αντικυβερνητικές δυνάμεις, κατάφερνε πλήγματα σε ερημικές εκτάσεις και έτσι μας δούλευε, μας ξεγελούσε, αναφέρει δημοσίευμα το New York Times. Είπε επίσης ότι όταν το Ισραήλ επιτέθηκε σε ιρανικές εγκαταστάσεις στη Συρία, η Ρωσία είχε απενεργοποιήσει τα ραντάρ, κάτι που όπως ισχυρίζεται ο ίδιος συνέβαλε σε αυτές τις επιθέσεις. Εκεί υπήρχε μια συμφωνία μεταξύ Νετανιάχου και Πούτιν ή γενικώς μεταξύ Ρωσίας και Ισραήλ. Να μην, επειδή τα ρωσικά αντιαεροπορικά συστήματα είτε ρωσικής κατασκευής να μην χτυπάνε αεροσκάφη, πυράβλους να χτυπάνε, Ισραηλινά αεροσκάφη όχι. Κατάφεραν σε εμάς ένα πολύ ισχυρό πλήγμα, είπε στην ομιλία του. Ανέφερε επίσης ότι οι σχέσεις του Ιράν με τον πρώην πρόεδρο της Συρίας επιδεινώθηκαν τους τελευταίους μήνες και αυτό έγινε επειδή ο Άσαντ απέρριψε πολυάριθμες προτάσεις της Τεχεράνης να ανοίξει μέτωπο κατά το Ισραήλ μετά την επίθεση της Χαμάς στις 7 Οκτωβρίου του 2023. Λοιπόν, αυτά και για τη Συρία. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στις Ηνωμένες Πολιτείες. Λοιπόν, ο Τραμπ έκανε έφεση στην απόφαση του δικαστηρίου που ζητούσε να μην ανακοινωθεί η ποινή του που ήταν να ανακοινωθεί σήμερα. Ανακοινώθηκε. Η έφεση απορρίφθηκε και σήμερα ο δικαστής ανακοίνωσε τελικά την απόφασή του για την υπόθεση της Stormy Daniels, αυτή η κοπέλα που υποτίθεται ότι τον χαλάρωνε. Έστω και ο Τραμπ και οι δικηγόροι του συμμετείχαν εξ αποστάσεως με τηλεδιάσκεψη. Έστω και εξ αποστάσεως, ο Ντόναλντ Τραμπ βρέθηκε ενώπιον του δικαστηρίου στη Νέα Υόρκη που ανακοίνωσε σήμερα τις ποινές για τα 34 αδικήματα που τον βαρύνουν σχετικά με τα χρήματα που φέρεται να έδωσε στην Stormy Daniels για να μην μιλήσει σε μέσα μαζικής ενημέρωσης για τις σχέσεις τους τις παραμονές των εκλογών του 2016. Στον εκλεγμένο πρόεδρο που είχε βρεθεί ένοχος για την υπόθεση τελικώς δεν επιβλήθηκε ποινή. Αυτό ήταν γενικά αναμενόμενο μετά την εκλογή του στην Προεδρία των ΗΠΑ τον περασμένο Νοέμβριο. Η πρόσφατη απόφαση του Ανωτάτου Δικαστηρίου πως ακόμα και ο πρώην πρόεδρος έχει ασυλία έπαιξε ρόλο στην απόφαση, έσωσε τον Τραμπ από την ποινή φυλάκισης και από ένα βαρύ πρόστιμο. Ο δικαστής υπογράμμισε ότι η απόφαση δεν παραγράφει το έγκλημα, αλλά ο θεσμός του Προέδρου τον ΗΠΑ και όχι το πρόσωπο
είναι υπεράνω δίωξης. Ο θεσμός και το πρόσωπο τον υπηρετεί, αλλά όχι το πρόσωπο χωρίς το θεσμό. Το αξίωμα του Προέδρου έχει εκτεταμένες εξουσίες, αυτή όμως που δεν έχει είναι να παραγράφει εγκλήματα, είπε ο δικαστής. Ο Τραμπ με τον δικηγόρο του εμφανίστηκαν διαδικτυακά, είπαμε, από το Μαρ-α-Λάγκο. Στην παρέμβασή του λοιπόν, σήμερα Παρασκευή, έγινε πριν από λίγες ώρες αυτό, έτσι, πριν 2-3 ώρες, ο Τραμπ έκανε λόγο για δραματική εμπειρία και ένα πισωγύρισμα για την πολιτεία της Νέας Υόρκης και για την τοπική δικαιοσύνη. Επέμεινε μάλιστα στη γραμμή που έχει υιοθετήσει για όλες τις υποθέσεις για τις οποίες κλήθηκε να λογοδοτήσει. Είναι ένα πολιτικό κυνήγι μαγισσών. Πολιτική δίωξη δηλαδή το χαρακτήρισε. Και είπε, κέρδισα τις εκλογές, κέρδισα και στις 7 πολιτείες κλειδιά, αλλά κέρδισα και στο σύνολο της επικράτειας. Επειδή ο κόσμος βλέπει αυτή τη δίκη και τον τρόπο με τον οποίο διεξήχθη. Είπε ακόμη και τόνισε, είμαι απόλυτα αθώος, δεν έχω κάνει τίποτα κακό. Σημειώνεται ότι το δικαστήριο έχει ζητήσει να έχει κλειστό μικρόφωνο ο Τραμπ μέχρι να του δοθεί ο λόγος. Είναι γνωστή άλλωστε η προϊστορία του που παρενέβαινε στους δικαστές και στους διαδίκους. Από την πλευρά του, ο δικηγόρος υπεράσπισης του Τραμπ είπε ότι πρόκειται για μια θλιβερή ημέρα για τη χώρα και δεσμεύτηκε ότι ο Τραμπ θα ασκήσει έφεση. Τώρα, ο Τραμπ ανέφερε χθες, Πέμπτη, ότι η ομάδα του έχει αρχίσει να προετοιμάζει συνάντηση με τον Ρώσο πρόεδρο Βλαντιμίρ Πούτιν για να τελειώσει ο πόλεμος στην Ουκρανία. Θέλει να συναντηθούμε και έχουμε αρχίσει να το οργανώνουμε, είπε χαρακτηριστικά ο Τραμπ κατά τη διάρκεια συνάντησής του με ρεπουμπλικάνους κυβερνήτες πολιτιών στην κατοικία του στο Μαρ-α-Λάγκο στο Palm Beach στη Φλόριντα. Ο πρόεδρος Πούτιν θέλει να συναντηθούμε. Το έχει μάλιστα πει δημόσια και πρέπει να τελειώνουμε αυτόν τον πόλεμο στην Ουκρανία που είναι αληθινός κικαιώνας. Όντως ο Πούτιν στην ετήσια συνάντηση που ενημέρωσε που είχε προς τους δημοσιογράφους είπε θέλω να συναντηθώ. Ευρωπαίοι και Ουκρανοί έχουν εκφράσει ανησυχίες για το πώς μπορεί να αναγκάσει το Κίεβο να κάνει μείζονες παραχωρήσεις ο Τραμπ και να προσφέρει γεωπολιτική νίκη στο Κρεμλίνο, ενώ επί ημερών Biden η Ουάσιγκτον ήταν ο κυριότερος υποστηρικτής των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων μετά το Φεβρουάριο του 2022, οπότε τα ρωσικά στρατεύματα εισέβαλαν στην Ουκρανία. Ο Biden προσέφερε στρατιωτική βοήθεια 65 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Τώρα, είχαμε την συνάντηση προχθές στο Ραμστάιν, όπου ήταν η ομάδα για την Ουκρανία. Εκεί ήταν παρόν και ο Ουκρανός πρόεδρος, ο Ζελένσκι, δήλωσε ότι στη διάρκεια των συναντήσεών του με δυτικούς εταίρους του Κιέβου στο Ραμστάιν της Γερμανίας συγκεντρώθηκαν δεσμεύσεις ύψους 2 δισεκατομμυρίων δολαρίων επιπλέον για την παροχή στρατιωτικής βοήθειας στην Ουκρανία. Μιλώντας στο τηλεοπτικό δίκτυο My Ukraina, μετά τη χθεσινή συνεδρίαση της ομάδας επαφής για την Ουκρανία στην βάση Ραμστάιν των ΗΠΑ στη Γερμανία, δεν έδωσε πολλές λεπτομέρειες για το είδος της βοήθειας, αλλά επισήμανε ότι 34 χώρες δεσμεύτηκαν να στηρίξουν την Ουκρανία σε διάφορους τομείς. Είχαμε μια πολύ καλή συνάντηση, ένα πολύ καλό αποτελέσμα. Υπήρξαν επιπλέον πακέτα στήριξης της Ουκρανίας ύψους 2 δισεκατομμυρίων δολαρίων, σχολίασε σε βίντεο που αναρτήθηκε στο κανάλι του τηλεοπτικού δικτύου στο Telegram. Η βοήθεια αφορά αντιαεροπορική άμυνα, αποναρκοθέτηση, δυνάμεις ενίσχυση του πολεμικού ναυτικού για τις πολεμικές αεροπορίες, ενίσχυση του πυροβολικού, αλλά και τεχνολογία για τη συγκέντρωση πληροφοριών. Όλα αυτά θα ενισχύσουν την Ουκρανία, τόνισε ο Ζελένσκι. Δεν είπε ποιες χώρες πάντως έκαναν αυτές τις δεσμεύσεις. Πάντως χθες ο Μπλίνκεν δήλωσε ότι ο Ουάσιγκτον θα προσφέρει στο Κίεβο επιπλέον στρατιωτική βοήθεια ύψους μισού δισεκατομμυρίου δολαρίων, στην οποία θα περιλαμβάνονται μέσα αντιαεροπορικής άμυνας, πυρομαχικά, εδάφους, αέρος και εξοπλισμός για τα F-16 που ήδη ορισμένα από αυτά πετούν στον ουρανό της Ουκρανίας. Ένας διεθνής συνασπισμός υπό την ηγεσία της Βρετανίας και της Λεττονίας
θα στείλει 30.000 νέα μη επανδρωμένα αεροσκάφη στο Κίεβο, ανακοίνωσε σήμερα ο Βρετανός Υπουργός Άμυνας. Η ομάδα αυτή, που σχηματίστηκε από τις αρχές του 24, σύναψε μία σύμβαση ύψους 45 εκατομμυρίων λερών, 54 εκατομμύρια ευρώ δηλαδή, για την αγορά αυτών των μη επανδρωμένων αεροσκαφών. Ο Υπουργός Τζον Χίλι έκανε την ανακοίνωση από την Αμερικανική βάση του Ραμστάιν, όπου συνεδρίασε χθες η ομάδα επαφής παρουσία του Ζελένσκι. Το θάρρος του Ουκρανικού λαού εξακολουθεί να εμπνέει τον κόσμο και αυτή η σύνοδος των 50 και πλέον χωρών στέλνει ένα σαφές μήνυμα στον Πούτιν. Τώρα, ο Γερμανός καγκελάριος Όλαφ Σόλτς φαίνεται να μπλόκαρε μία πρόταση για ένα πρόσθετο πακέτο στήριξης προς την Ουκρανία ύψους 3 δισεκατομμύριων ευρώ, που αυτά προοριζόταν να αγοραστούν όπλα και να δοθούν στην Ουκρανία. Όπως αναφέρει το Spiegel, το σχέδιο για το πακέτο βοήθειας προτάθηκε από τον Πιστόριους, τον Υπουργό Άμυνας, και την Αναλένα Μπέρμποκ, Υπουργό Εξωτερικών. Και τελικά ο Σόλτς, είπαμε, το ακύρωσε. Και να κλείσουμε την απόψινή μας εκπομπή με μία είδηση που αφορά την αλλαγή στάσης της Σερβίας έναντι της Ρωσίας. Η Σερβία δέχεται πιέσεις μετά τη ρωσική εισβολή στην Ουκρανία να στραφεί προς τη Δύση και να ευθυγραμμίσει την εξωτερική της πολιτική με την Ευρώπη και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Για το λόγο αυτό, ο αρχηγός ΓΕΘΑ δήλωσε ότι ακύρωσε συμβάσεις για αγορά ρωσικών όπλων, και αυτό δήλωσε ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου της Σερβίας, Μίλαν Μοζίλοβιτς. Πάντως δεν είπε ότι η Σερβία διακόπτει δεσμούς. Προσέξτε τι είπε. Εμείς, λέει, δεν μπορούμε να πάρουμε καινούργια όπλα λόγω των κυρώσεων. Τα όπλα σοβιετικής ή ρωσικής κατασκευής που έχουμε δεν θα τα δώσουμε πουθενά, θα τα κρατήσουμε και θα συνεχίσουμε να παίρνουμε ανταλλακτικά από άλλες χώρες οι οποίες παράγουν ανταλλακτικά για αυτά τα όπλα και δεν υπάρχει καθεστώς κυρώσεων εναντίον αυτών των χωρών. Ο λόγος για την απόφαση ακύρωσης των συμβάσεων ήταν οι δυτικές κυρώσεις κατά της Μόσχας, δήλωσε ο Σέρβος ΓΕΘΑ στους Moscow Times, παρακαλώ. Τόνισε ότι το Βελιγράδι προσπαθούσε να βρει μια λύση δια της διπλωματικής οδού, αλλά ορισμένες συμβάσεις ακυρώθηκαν και άλλες αναβλήθηκαν με την ελπίδα ότι οι διεθνές σχέσεις θα εξομαλυνθούν και θα έρθουν οι κυρώσεις κατά της Ρωσίας. Πάντως, είχε προηγηθεί ακύρωση μιας παραγγελίας αεροσκαφών ρωσικής κατασκευής και στη θέση τους παρήγγειλε 12 γαλλικά αεροσκάφη Ραφάλ έναντι τιμήματος 2,7 δισεκατομμυρίων ευρώ για να αντικαταστήσουν τον γυρασμένο στόλο των ρωσικών MiG-29. Όπως αναγνώρισε ο Σέρβος αρχηγός ΓΕΘΑ, η συμφωνία αυτή σηματοδότησε την αρχή μιας ριζικής αναδιάρθρωσης της σερβικής πολεμικής αεροπορίας, καθώς θα απαιτηθεί επανεκπαίδευση των πιλότων, αναδιοργάνωση των στρατιωτικών υποδομών και άλλες πολύπλοκες προετοιμασίες. Η επιλογή των γαλλικών αεροσκαφών έγινε, όπως είπε, επειδή θα παράσχουν τις απαραίτητες δυνατότητες στην σερβική πολεμική αεροπορία μακροπρόθεσμα. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Να κάνουμε άλλη μία αναφορά στις προσπάθειες του κυρίου Σμαραγδί. Για να δούμε τώρα. Λοιπόν, όπως είπαμε, ο κύριος Σμαραγδής έχει ξεκινήσει τα γυρίσματα μιας διεθνούς παραγωγής για τον Ιωάννη Καποδίστρια. Έχει σταματήσει στη μέση, έχουν σταματήσει στη μέση τα γυρίσματα, γιατί ένα ποσό 1,5 εκατομμυρίων ευρώ που περίμενε από ένα πρόγραμμα του ελληνικού κράτους, της ελληνικής κυβέρνησης, τελικά δεν αποδεσμεύτηκε για λόγους που δεν γνωρίζω και γίνεται μια διεθνής καμπάνια, διεθνής εκστρατεία, να λέμε ελληνικές λέξεις. Είδα ότι και κάποιοι απόδημοι ξεκίνησαν κάτι. Εμείς να συμβάλλουμε με τη δύναμη που έχουμε από το κανάλι μας. Όσοι λοιπόν θέλετε κόντρα σε διάφορους που
δεν θέλουν να αναδειχθεί η προσωπικότητα του Καποδίστρια, που έδωσε τα πάντα για την Ελλάδα, ακόμα και τη ζωή του, την περιουσία του και τη ζωή του. Βλέπετε το IBAN του λογαριασμού για την Ελλάδα, παρακάτω βλέπετε και το εξωτερικό ότι υπάρχει και το SWIFT. Μπορείτε λοιπόν αυτό να το κόψετε στην οθόνη σας, στο κινητό σας ή και στον υπολογιστή τραπέζης που έχετε, και με βάση αυτό να κάνετε τη μεταφορά του ποσού που εσείς θεωρείτε ότι μπορείτε να δώσετε, εφόσον πάντα συμφωνείτε με αυτήν την προσπάθεια, με αυτή την πρότασή μας. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Καληνύχτα, να είμαστε όλες και όλοι καλά. Καλό Σαββατοκύριακο εύχομαι. Γεια σας.